μεγάλε. Πιάσε 5 τσίπας και 2 τόνους ξηρή καρμί ρε παιδί μου. Ωχ, πυρεγγενιά. Με συγχωρείτε, ένα καλαθάκι λουλούδια στην κυρία είπατε? Τι καλαθάκι ρε Κολοσσέ. Φτωχοί είμαστε. Δώσ' της έναν ατρεπόμενο ρε παιδί μου. Ωχ, βγάλτε μου τα παπούτσια. Σε πόνεσα, με πόνεσες. Πάρε με τα σπλάχνα. Γιατί πονάμε. Ωχ, Παναγία μου. Εγώ πονάς κι εσύ. Κι οι δυο μαζί πονάμε. Πονάμε ρε παιδί μου. Ωχ, Παναγία μου. Κουστάρω δικιά μου. Έτσι είμαστε εμείς οι αισθηματίες ρε παιδί μου. Πονάω ρε παιδί μου, πονάω, τι να κάνω. Έλα ρε παιδί μου. Γεια σου ρε μεγάλε. Τους πήρες και τις αρτιέρες δικέ μου. Ξημερώνει και πάλι. Χαρούμενοι και ευτυχισμένοι οι θαμώνες επιστρέφουν με τις παρέες τους ήσυχα στα σπίτια τους μετά τη νυχτερινή τους διασκέδαση.